Καλημέρα, τι μου κάνετε, πώς μου είστε, αργήσαμε να τα πούμε. Αλλά έχω να σας δείξω ανοιξιάτικη παύλα καλοκαιρινή διακόσμηση. Δείτε εδώ, αυτό μου χαλάσει και θέλω να το αντικαταστήσω, αλλά είναι υπέροχο. Τα λεμόνια, η ορχιδέα και αυτό μου έχει χαλάσει, θέλω να το αντικαταστήσω. Και πάμε να σας δείξω εδώ τι έχω κάνει. Είχατε δει το Πάσχα που είχα τρέλα με τα κλαδιά, οπότε πήρα καινούργια κλαδάκια, τα οποία τα έχω βάλει εδώ πέρα. Οπότε αυτά έχω κάνει για καλοκαιρινή διακόσμηση, δεν έχω κάνει πάρα πολλά. Έρχεται σύντομα ένα Temu haul καταπληκτικό, το οποίο έχει και πραγματάκια για καλοκαιρινή διακόσμηση και πραγματάκια και κάποιες μπιτζαμούλες. Θα σας τις δείξω και τις μπιτζάμες. Έτσι για πιο, πώς θα το πω, κοπέλες που φοράνε μεγάλα μεγέθη. Έχω να σας δείξω κάποιες τέτοιες ιδεούλες που θα βρείτε. Και θα έρθει σύντομα και ένα Vico haul, το οποίο θα έχει να κάνει με ποτήρια του Φρέντο, ουσιαστικά, με δοχεία, γενικά με πραγματάκια κουζίνας, με δοχεία για καφέ, ζάχαρη και τσάι, γιατί θέλω να αλλάξω αυτά τα δύο, να τα κάνω έτσι πιο καλοκαιρινά. Και θέλω να πάρω χρωματάκια, τα οποία να τα κρατήσω. Εδώ θα μπει μία τραβέτσα πάνω από το μουσαμά με λεμόνια, η οποία είναι καταπληκτική, την έχω δει στο Βίκο και θα πάω να την πάρω. Οπότε προς το παρόν η ανοιξιάτικη παύλα καλοκαιρινή διακόσμηση είναι κάπως έτσι. Και σύντομα θα προσθέσουμε και άλλα στοιχεία. Και σύντομα θα σας δείξω και την κρεβατοκάμερα, την οποία δεν την έχω φτιάξει ακόμα, αλλά θα τη φτιάξω πάρα πολύ σύντομα. Οπότε ναι. Οπότε θα σας αφήσω κάπως έτσι να το δείτε. Δείτε εδώ. Αυτά τα κλαδιά θα τα κρατήσω όλο το χρόνο. Δεν είναι μόνο για τώρα. Θα τα κρατήσω όλο το χρόνο. Έλεγα να πάρουμε λουλούδια. Αλλά με ξετρελάνανε τα συγκεκριμένα. Και είπα που θα τα κρατήσω όλο το χρόνο. Πάρτα. Οπότε ήθελα κάτι που να το κρατήσω όλο το χρόνο. Εν τέλει. Και πήρα αυτά εδώ που είναι τα διαμάντια. Είναι και αυτά με φωτάκια. Και είναι πάρα πολύ ωραία, γιατί φωτίζουν και τα διαμαντάκια ουσιαστικά και τα φωτάκια. Και είναι καταπληκτικά, δείτε εδώ. Δείτε εδώ, θα τα δείτε και αναμένα. Κάποια στιγμή θα σας τα δείξω και αναμένα. Οπότε αυτό είναι το βιντεάκι μας για σήμερα. Καλό Σαββατοκύριακο. Χρόνια πολλά και του Αγίου Γεωργίου χθες, όσοι είχατε κάποιον δικό σας. Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά γενικά και θα τα ξαναπούμε.